Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω skin και να μου πείτε άμα σας αρέσουν όλα μου τα skin. Αρχίζουμε με το πρώτο. 1, 2, 3. Να αυτό το skin. Σας αρέσει? Λοιπόν, θα σας δείξω άλλα 3. Τώρα πάμε για το δεύτερο skin. Να το παιδιά το skin μου, ελπίζω να σας αρέσει. Λοιπόν, θα σας δείξω τελικά άλλα 2. Λοιπόν, πάμε. Να το τρίτο skin παιδιά και ελπίζω και αυτό να σας αρέσει. Και άλλο ένα και τελειώνουμε. Λοιπόν, περιμένετε. Να το τελευταίο avatar μου. Να το, ελπίζω και αυτό να σας αρέσει. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε με subscribe, like, κουμπινάκι και καμπανάκι για να μην χάσετε ούτε ένα βιντεάκι. Γεια σας!